αυτονομίας? Όχι, οι παλιές πολυκατοικίες είναι το κλασικό σύστημα θερμάνσης. Ανάβει κάποιες ώρες το καλοριφέρ για όλα τα διαμερίσματα. Τα τελευταία 20 χρόνια η κεντρική θέρμανση γίνεται με αυτονομία. Πώς λέγεται η ειδικότητά σας? Εγκαταστάτες συντηρητής λεβιτοστασίου. Με τι ασχολείται ένας συντηρητής λεβιτοστασίου? Εκτός από την ηλεκτρολογική εγκατάσταση του λεβιτοστάσιου, αναλαμβάνει και τη συντήρηση του συγκροτήματος. Λέβητα καυστήρα. Ανοίγουμε, καθαρίζουμε το λέβητα από τα κατάλοιπα του πετρελαίου, καθαρίζουμε τον καυστήρα, ρυθμίζουμε τον καυστήρα και είναι σημαντικό να ρυθμίσουμε πάρα πολύ καλά τον καυστήρα. Να έχουμε μεγάλη οικονομία στο καύσιμο, ή αέριο ή πετρέλαιο, και τη μικρότερη εκπομπή σε ρήπους, ατμόσφαιρα. Και γι' αυτό υπάρχουν κατάλληλα όργανα που μπορούμε και το πετυχαίνουμε. Θα μας δείξετε πώς χρησιμοποιείτε τα όργανα αυτά? Πρώτα απ' όλα μετράμε την εθάλη που εκπέμπουν τα καυσαέρια. Είναι μία τρόμπα. Τώρα μετράμε την εθάλη. Ένα ειδικό λευκό χαρτί που πρέπει να είναι καθαρό. Εάν δεν είναι καθαρό, ρυθμίζουμε τον καυστήρα. Μετά μετράμε την θερμοκρασία καυσαερίων. Είναι ένα θερμόμετρο που μετράει βαθμούς Κελσίου. Και μετράμε θερμοκρασία καυσαερίων πάλι από την καμινάδα. Μετά μετράμε το διοξείδιο του άνθρακα. Και εδώ στην κλίμακα μας δείχνει πόσο διοξείδιο του άνθρακα έχουν τα καυσαέρια. Επίσης μετράμε και τον ελκυσμό της καμινάδος. Εάν δηλαδή η καμινάδα μας τραβάει, πάει με τον ίδιο τρόπο. Εδώ βλέπουμε ότι η καμινάδα μας έχει καλό ελκυσμό, 0,2 μιλιμπάρ. Όταν τελειώσουμε τη συντήρηση και τη ρύθμιση, ο τεχνίτης είναι υποχρεωμένος να κόβει ένα φύλλο ελέγχου, να γράφει πάνω τα στοιχεία της οικοδομής και τις μετρήσεις, και αν είναι εντός ορίων ή εκτός ορίων. Σε αυτό το κτίριο γίνεται εγκατάσταση ενός δικτύου σωληνώσεων κεντρικής θέρμανσης. Πάμε να δούμε από κοντά. Όπως βλέπουμε, η σωλήνα έρχεται κουλούρα από το εργοστάσιο. Την ανοίγουμε με προσοχή. Με το κουρβαδόρο. Κάνουμε την καμπύλη. Τώρα αυτό είναι έτοιμο για να μπει στη θέση. Σε αυτή τη θέση θα τοποθετηθεί ένα θερμαντικό σώμα. Με το δίκτυο σωληνώσεων, όλα τα θερμαντικά σώματα του χώρου συνδέονται με τους κεντρικούς αγωγούς. Οι σωλήνες με μπλε σπιράλ μεταφέρουν το κρύο νερό στο λέβητα. Οι σωλήνες με κόκκινο σπιράλ μεταφέρουν το ζεστό νερό στα σώματα. Έχουμε την κεντρική στήλη που έρχεται από το λιπτοστάσιο, από κάτω. Και δίνουμε εισαγωγή πάνω και επιστροφή έχουμε την κάτω. Δηλαδή, τις κόκκινες σωλήνες εδώ έχουμε την εισαγωγή. Τα μπλε έχουμε την επιστροφή. Η ειδική αλυφή για τις συγκολλήσεις χρησιμεύει για τον καθαρισμό των επιφανειών και βοηθά στην απορρόφηση της κόλλησης. Το υγρό τεφλόν είναι ένα ισχυρό στεγανοποιητικό υλικό που χρησιμοποιείται στις συνδέσεις με βόλτες. Στην εισαγωγή τοποθετείται ένα εξάρτημα που ονομάζεται ηλεκτροβάνη. Αυτή, με εντολή που παίρνει από το θερμοστάτη του χώρου,
Επιτρέπει ή διακόπτει την εισρωή του ζεστού νερού στα θερμαντικά σώματα του χώρου. Έχουμε την εισαγωγή και την επιστροφή. Τώρα θα ενώσουμε τις σωλήνες του διαμερίσματος με τα ρυθμιστικά που έχουμε ετοιμάσει εδώ. Ετοιμάσαμε την επιστροφή και τώρα ετοιμάζουμε την εισαγωγή. Με το παλιό σύστημα κεντρικής θέρμανσης δεν μπορούσαμε να επιλέξουμε τους χώρους που θέλαμε να θερμάνουμε. Ενώ τώρα με την αυτόνομη θέρμανση και με τη βοήθεια μιας ηλεκτροβάνας έχουμε δυνατότητα επιλογής.